Η τεχνική αυτή αφορά χειρισμό στην ιερολαγόνη άρθρωση και μιλάμε για την πάνω ιερολαγόνη άρθρωση, στη συγκεκριμένη περίπτωση την αριστερή. Έχουμε σηκώσει το κρεβάτι μας, τεντώνουμε το κάτω πόδι τελείως για να έχουμε έκταση, πάμε προς τα πίσω το πόδι για να έχουμε έκταση σε όλη την οσφυγική μοίρα. Έχουμε έκταση λοιπόν, πλάι ακάμψη αριστερά και θα κάνουμε στροφή δεξιά όλης της σπονδυλικής στήλης με σκοπό να κλειδώσουμε την οσφυγική μοίρα μέχρι κάτω. Χαλαρώνουμε το χέρι. Φέρουμε τον ασθενή σε εμάς και δίνουμε όθηση στο λαγόνιο με το δεξί μας χέρι. Στρίβουμε σε έκταση όλη τη σπονδυλική στήλη, κλείνουμε.